Ονομάζομαι Ιουλία Τόλια και είμαι οδοντίατρος. Για 40 χρόνια έχω υπηρετήσει την οδοντιατρική, οπότε έχω έναν λόγο επάνω στα οδοντιατρικά προβλήματα και πόσο αυτά επηρεάζουν την υπόλοιπη υγεία μας. Με αφορμή τη σημερινή ημέρα αφιερωμένη στην καρδιά μας, έχω να υπενθυμίσω για μια ακόμα φορά ότι τα προβλήματα που παρουσιάζονται στη στοματική υγεία μας επηρεάζουν πάρα πολύ και την καρδιά μας. Μαζί με όλους τους παράγοντες κινδύνου στις καρδιολογικές νόσους, όπως είναι ο διαβήτης, η υπερλιπιδαιμία, η παχυσαρκία, επηρεάζεται πάρα πολύ και η καρδιά μας από την κακή στοματική υγεία που έχουμε. Και τι σημαίνει αυτό? Κακή στοματική υγεία είναι η υγεία κατά την οποία παρουσιάζονται τεριδόνες στο στόμα που δεν έχουν αποκατασταθεί, αποστήματα, ουλίτιδες και περιοδοντίτιδες. Ο στόχος μας λοιπόν είναι πώς θα βοηθήσουμε ώστε η στοματική υγεία μας να είναι αρίστη. Ένας μόνον τρόπος υπάρχει, η καλή στοματική υγιεινή. Τι σημαίνει καλή στοματική υγιεινή? Είναι η χρήση οδοντόβουρτσας και οδοντόκρεμας ώστε να απομακρύνουμε όλα τα υπολείμματα τροφών που μένουν επάνω στα δόντια μας και τα οποία αποτελούν πηγή θρεπτικών υλικών για τα διάφορα μικρόβια που υπάρχουν και σαπροφυτούν μέσα στο στόμα. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο, με τον καθαρισμό τον καθημερινό και όλων των επιφανειών των δοντιών μας, απομακρύνουμε αυτά τα μικρόβια και τις τοξίνες που προκαλεί ο μεταβολισμός αυτών των μικροβίων. Εάν λοιπόν αμελήσουμε τη στοματική μας υγιεινή, δηλαδή το πλύσιμο των δοντιών μας, δεν είναι δυνατόν να έχουμε καλή στοματική υγεία, γιατί με αυτόν τον τρόπο οδηγούμεθα σε τεριδόνες και σε ουλίτιδες. Όμως δεν μένουμε μόνον στην καθημερινή χρήση της οδοντόβουρτσας και της οδοντόκρεμας. Η επίσκεψή μας στον οδοντογιατρό και η πρόληψη κάθε 6 μήνες και ενδεχομένως σε κάποιες κατηγορίες οδοντιατρικών ασθενών να χρειάζονται νωρίτερα, είναι απαραίτητη. Πώς δρούν οι τοξίνες των μικροβίων επάνω στα προβλήματα της καρδιάς μας? Πρώτον, οι τοξίνες αυτές επιδρούν επάνω στις βαλβίδες της καρδιάς και προκαλούν τις διάφορες βαλβιδοπάθειες που και εκείνες είναι πάρα πολύ σημαντικά προβλήματα καρδιολογικά. Το έμφραγμα που είναι το νούμερο 1 καρδιολογικό πρόβλημα που οδηγεί στο θάνατο χιλιάδες ανθρώπων ετησίως και στη χώρα μας, και αυτό με την υφιστάμενη κακή στοματική υγεία δημιουργείται η εξής διαδικασία. Οι τοξίνες αυτών των μικροβίων που υπάρχουν μέσα στο στόμα καταστρέφουν, φθύρουν την αθυρωματική πλάκα που είναι αποτέλεσμα της χολυστερίνης που έχουμε και την σπάνε σε πολλά κομμάτια. Αυτά τα κομμάτια μεταφέρονται με την κυκλοφορία και οδηγούν πλέον σε βίσματα, σε εμφράγματα τόσο του καρδιακού μη όσο και στα εγκεφαλικά αγγεία. Έχουμε δηλαδή και επίδραση στον εγκέφαλο με τα διάφορα εγκεφαλικά που συμβαίνουν στις μεγάλες ηλικίες. Ονομάζομαι Ιουλία Τόλια, είμαι χειρουργός οδοντίατρος και υποψήφια δημοτική σύμβουλος στο Δήμο Αθηναίων, Αθήνα Ψηλά, με τον Κώστα Μπακογιάννη. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Κοινωνικό Οδοντιατρίο της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, στο οποίο τα τελευταία 8 χρόνια εξυπηρετώ και εργάζομαι με τους ενορίτες μας, οι οποίοι έχουν προβλήματα οδοντιατρικά και αδυνατούν λόγω οικονομικής αδυναμίας, γιατί είναι είτε άστεγοι, είτε άνεργοι, είτε πάρα πολύ χαμηλοσυνταξιούχοι. Δυστυχώς τα προβλήματα σε αυτές τις ομάδες πληθυσμού, τα οδοντιατρικά, είναι πάρα πολλά και μεγάλα. Είναι προβλήματα που άπτονται όχι μόνο της λειτουργικής εξυπηρέτησης που επιτελούν τα δόντια, όχι μόνο του αισθητικού αποτελέσματος για την κοινωνικοποίησή τους και την επαφή τους με τους άλλους ανθρώπους, αλλά όλες αυτές οι φλεγμονές που υπάρχουν μέσα στο στόμα τους αποτελούν μία αιτία πάρα πολύ σοβαρή για την επιβάρυνση της καρδιάς τους, την οποία καρδούλα ενημερώνουμε τον πληθυσμό ποιες είναι οι αιτίες κάτω από τις οποίες η καρδιά μας επιβαρύνεται.
επιβαρύνεται. Ανάμεσα λοιπόν στις αιτίες που επιβαρύνουν τα προβλήματα και δημιουργούν τα προβλήματα στην καρδιά μας, που είναι ο σαχαρώδης διαβήτης, η υπέρταση, η αθυρωμάτωση, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι και τα χαλασμένα δόντια, τα προβλήματα της στοματικής υγείας. Για να έχουμε λοιπόν στοματική υγεία θα πρέπει να δράσει ένας οδοντίατρος μέσα στο στόμα, να απαλλάξει τον ασθενή από τα προβλήματα που υπάρχουν, να τον διδάξει τη στοματική υγιεινή που πρέπει να εφαρμόζει σε καθημερινή βάση πρωί-βράδυ, χρησιμοποιώντας την οδοντόβουρτσά του και την οδοντόκρεμά του, και πάλι και εκεί αυτά τα υλικά που είναι απαραίτητα για την καλή στοματική υγιεινή είναι υλικά τα οποία έχουν ένα κόστος, και εκεί ζητάμε τη συμπαράσταση από τις εταιρείες, τις φαρμακευτικές που ασχολούνται με την καθαριότητα του στόματος, να μας εξασφαλίσουν κάποιες ποσότητες να τις διανέμουμε στους ανθρώπους αυτούς. Το αποτέλεσμα που δημιουργούμε με την καλή στοματική υγιεινή, εάν δεν είναι στη συνέχεια ελεγχόμενο κάθε 6 μήνες από τον οδοντίατρο, δεν θα είναι σταθερό. Χρειάζεται λοιπόν η επάνωδος του κάθε ασθενή μία φορά το εξάμηνο για επανέλεγχο, για να διαπιστώσει αν όλα αυτά που συστήσαμε στον ασθενή τα κάνει και είναι σωστά, και να είναι ένα αποτέλεσμα που πραγματικά θα δώσει βοήθεια και στο γενικότερο οργανισμό μας. Δεν είναι υπερβολή. Από τα αρχαία χρόνια, ακόμα και από τον Ιπποκράτη, είχαν εστιάσει στα προβλήματα της στοματικής υγείας και στις επιπτώσεις που έχουν στο γενικότερο οργανισμό μας. Χαρακτηριστικά ο Ιπποκράτης έλεγε από τότε: άνοιξέ μου το στόμα σου να δω από τι θα πεθάνεις και πότε θα πεθάνεις. Που σημαίνει άνοιξέ μου να δω πόσο καλά, πόσο γερά είναι τα δόντια σου και τα ούλα σου. Οπότε δεν θα έχουν επιπτώσεις αυτές οι ασθένειες της στεριδόνας και της σουλίτιδας στο γενικότερο οργανισμό.